Πάμε τώρα στη Φέη Χρυσοχώου, η οποία μαζί με τον εικονολήπτη Δημήτρη Βεντούρη και τον ηχολήπτη Στάθη Παπαγεωργίου βρέθηκαν ξαφνικά από τη μια στιγμή στην άλλη εν μέσω πυροβολισμών. Φέη, θέλω να μας περιγράψεις τη σκηνή που έζησες και κυρίως θέλω τα συναισθήματά σου, πώς ένιωσες όταν ξαφνικά έβγαλε το πιστόλι. Γίναν όλα ξαφνικά, εκεί που δεν το περιμέναμε, εκεί που ήταν μια αναμενόμενη δήλωση που συνήθως γίνεται έξω από το εφετείο. Και ενώ συνέχιζε να μιλάει ο συγκεκριμένος συγγενής της οικογένειας, βγάζει το όπλο από την αριστερή πλευρά, βλέπουμε το λευκό χρώμα του όπλου, όχι την κάνει, ότι είναι πιστόλι και πριν καν καταλάβουμε το τι ακριβώς συμβαίνει, αρχίζει να πυροβολεί σχιστά από τις κάμερες. Δηλαδή πάρα πολύ κοντά μας, σε απόσταση αναπνοής, σαν να λέγαμε ένας ελεύθερος σκοπευτής. Εμείς παγώσαμε, δεν ξέραμε πώς να αντιδράσουμε. Πάγωσε όλος ο κόσμος εκείνη τη στιγμή, γιατί ακούσαμε 4 πυροβολισμούς ξαφνικά στον αέρα, πάρα πολύ κοντά μας, από έναν άνθρωπο που ήταν δίπλα μας. Και είδαμε μετά το πώς ξέσπασε η πλευρά της οικογένειας που ήρθε η μητέρα του αδικοχαμένου Μάριου. Και από εκεί και ύστερα, εκεί που περιμέναμε και δεν ξέραμε πώς θα αντιδράσουμε και πώς θα το διαθετήσουμε το όλο θέμα κι εμείς και πώς το χειριστούμε, γιατί και φοβηθήκαμε και παγώσαμε και δεν το έχουμε ξαναδεί να συμβαίνει μπροστά μας και τόσο δίπλα μας. Η στιγμή δυσκολότερη ήταν εκείνη η οποία, εκεί που δεν το περιμέναμε και πάλι, προσπάθησε με το όπλο του να ρίξει για δεύτερη φορά πυροβολισμούς. Ευτυχώς, επειδή το ύψος ήταν πολύ κοντά σε εμάς και μπορεί να είχαμε και κάποιο θύμα έτσι όπως ήταν. Ευτυχώς ήταν η άσφαιρα, η μπλόκαρε, όπως μας έλεγαν αργότερα, η αστυνομική το πιστόλι και έτσι δεν είχαμε κάτι. Φέη, πόση ώρα διήρκεσε το επεισόδιο αυτό? Θέλω να πω, πόση ώρα πήρε μέχρι να συλληφθεί από τους αστυνομικούς? Για μας ήταν πολύ σύντομο το διάστημα, γιατί ζήσαμε μια μεγάλη περιπέτεια, η οποία δεν ήταν περιπέτεια μιας ταινίας κινηματογραφικής, αλλά ήταν κάτι το οποίο το ζήσαμε και με ρίσκο. Από εκεί και ύστερα δεν διήρκησε πάρα πολύ, γύρω στα 4-5 λεπτά. Το θέμα είναι, και αυτό που μας έκανε εντύπωση, ότι ο συγκεκριμένος συγγενής της οικογένειας μιλούσε, έκανε δηλώσεις, σήκωσε το χέρι του, όπλησε 4 φορές, μετά έκανε πάλι το ίδιο και δεν υπήρχε κάποια αντίδραση. Μετά κατέβηκε ήρεμος. Πάντως, 4-5 λεπτά, Φέη Χρυσοχώου, είναι μεγάλος χρόνος όταν ακούγονται πυροβολισμοί. Δηλαδή, θα ανέμενε κανείς στα 2 λεπτά, στο 1 λεπτό, στα 2 λεπτά, να έχουν έρθει οι αστυνομικοί και να τον συλλάβουν. Και όχι μόνο αυτό, έγινε και δεύτερη προσπάθεια. Γιατί μιλάμε για τα δικαστήρια, δεν μιλάμε για κάποιο άλλο χώρο. Και όπου μέσα στα δικαστήρια υπάρχουν άνθρωποι που ελέγχουν τις αποσκευές και οτιδήποτε υπάρχει. Άρα υπάρχει αστυνομική δύναμη μέσα που άκουσε σίγουρα το τι γίνεται έξω. Την ίδια στιγμή ο ίδιος άνθρωπος κατέβηκε στο πεζοδρόμιο και κατευθυνόταν χωρίς κανείς να τον σταματήσει. Είχε ξεκινήσει για να φύγει. Ακριβώς, θα έφευγε. Όμως επενέβησαν οι αστυνομικές δυνάμεις, άνθρωποι όμως και πάλι οι οποίοι ήταν με πολιτικά ρούχα και τον ακινητοποίησαν. Από εκεί και ύστερα εμείς αναγκαστικά πήγαμε και στη Γαδά, καταθέσαμε στη Γαδά ως αυτόπτες μάρτυρες, γιατί έτσι είναι η όλη διαδικασία και πλέον αύριο αναμένεται να πάει στο εφετείο. Νιώσατε για κάποια στιγμή ανησυχία για τη ζωή σας? Ναι, ήταν η στιγμή, ήταν η πρώτη. Δεύτερη φορά, μάλλον, που πήγαινε. Την πρώτη φορά παγώσαμε και δεν ξέραμε τι γίνεται. Τη δεύτερη φορά προσπαθούσαμε να βρούμε τρόπους να επιβιώσουμε. Δηλαδή, προσπαθούσαμε να βρούμε τρόπους πώς θα κινηθούμε. Δηλαδή, θα πέσουμε κάτω, θα στρίψουμε το σώμα μας έτσι ώστε αν να μας χτυπήσει, να μας χτυπήσει στην πλάτη. Τι θα γίνει έτσι ώστε τουλάχιστον να μην πάθουμε κάτι. Ευτυχώς ήταν μια ανακούφιση για μας το γεγονός ότι ήταν άσφαιρο η δεύτερη προσπάθειά του. Δηλαδή, δεν είχαμε το ίδιο αποτέλεσμα από ό,τι με το πρώτο. Παρ' όλα αυτά ήταν μια διαδικασία πρωτόγνωρη και μας άφησε άφωνος, μας πάγωσε, ήταν ξαφνικό. Δεν το έχουμε ξαναζήσει και σπάνια συμβαίνει κάτι τέτοιο τόσο κοντά σου. Τη στιγμή που παίρνεις μια δήλωση και κάνεις τη δουλειά σου, γιατί η δουλειά μας, υπάρχουν στιγμές που είναι και επικίνδυνοι, που κάνεις τη δουλειά σου και δεν είσαι σε πόλεμο, να πάθεις αυτό. Δόξα τω Θεώ, είστε όλοι καλά. Να ευχηθούμε να μην ξαναπεράσετε τέτοιο φόβο, τέτοια ανησυχία. Και φυσικά πριν κλείσω να πω συγγνώμη ότι ήταν πολύ σημαντική και η συμβολή των ανθρώπων, του Δημήτρη, του Βεντούρη, του Στάθη, του Παπαγεωργίου, που τόσο ψύχρεμα βοήθησαν έτσι ώστε σε μια δύσκολη στιγμή να ανταπεξέλθουν
στις αναγκαίες καταστάσεις για τη λήψη του γεγονότος και να το έχουμε κι εμείς να το δει ο κόσμος. Το εκπληκτικό είναι αυτό, ότι παρά τον κίνδυνο της ζωής σας, κάνατε όλοι μαζί το ρεπορτάζ και σας αξίζουν πολλά συγχαρητήρια γι' αυτό. Να ευχαριστήσω τη ΦΕΗ Χρυσοχώ.